Αποφεύγει τον Κοβάσεβιτς και ξεκινά μόνο στην προσπάθεια. Αφήνει για τον Λιμπερόπουλο. Θα κάνει σούτ ο Λιμπερόπουλο. Για καταπληκτικό γκολ. 3-0 22ο λεπτό από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Φοβερό γκολ στο Ολυμπιακό στάδιο. Η ΑΕΚ η οποία κάνει γιορτή σήμερα στο γήπεδο, παρασύροντας τον Ολυμπιακό σε μια διαφαινόμενη συντριβή. Φοβερό γκολ του Λιμπερόπουλου στο 31ο λεπτό. Ξαναδείτε, από 30 μέτρα πυροβολή. Δεν μπορούσε να ακολουθήσει τη φάση ο Λιμπερόπουλος, ο Νικοπολίδης δεν ακολούθησε κανείς από την πλευρά του Ολυμπιακού. ΑΕΚ Ολυμπιακός 3-0. Αν θυμάμαι καλά ήταν η σεζόν 1978-79 όταν η ΑΕΚ είχε νικήσει τον Ολυμπιακό.